επισύγει των προσφερόντων, καθ' όλα πάντα των εορταζόντων, την Αγία Γιορτή και πανηγύριν ταύτην, επισύγει των πενήτων αδελφόντων, το γέννη παθή και το χρόνος λάβαρτη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντα Ιησούς δούλους του Αγίασμον, Ισίου ευλογών εγγυάζουν πληθύνων συντηρών και διακυβερνών τα σύμπαντα, πιστεύω Θεοδόσιμον, και συντηρώσαν αναπέμπουμε, συντολάν του Πατρί και του Παναγίου και αγαθών, και ζωοποιός του Πνεύμα την ίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Λουσίε ευλόγεσαν και πρινάσαν, Σύλλονται εν Θεώ περί τα κενά αμφιβολουμένους, τιμάν είδε ευθέρουσα ημίτηρ Εκκλησία, οφικίονται απονομές την προς αυτούς ευκαιρdos εμφίγνισθε έμνοιον. Επειδή τίνει τη αύτης αγαστής ευσεβίας και αρετής, συλλογίστε φιλοτιμίας και προς την Εκκλησίαν αφοσιώσεως, προτερήμαση και κοσμημένος αποδέχεται και ο μουσικολογιότατος Κυρίος Φώτιος Τζανίδης, πρωτοψάλτης του Ιερού Ναού Αγίας Παρασκευής Μενεμέτης, φιλευσεβός και φιλογενός πολιτικούς προσφέρουν υπηρεσία στην πατρόα ημών εκκλησιαστική μουσική, η μετριώτης ημών επιβραβεύσε ευλημένη την διάφθην αυτού αφοσίωση και προσήλωση, έρθω κατηδίαν πατριαρχικής της φιλοτιμίαν και προαίρεση, απονείμαι αυτό, το οφίκιο του άρχοντος γυμνοδού της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, της εις το οφίκιο του το προκυρήσεως αυτού εξ ονόματος ημών, γυμνομένης υπό του Ιερωτά του Μητροπολίτου Νεαπόλεως και Σταυρουπόλεως και αγαπητού εν Χριστώ αδελφού Κυρίου Βαρνάβα. Εγώ και γράφοντες αποφαινόμεθα είναι ο εξορμαστής μουσικολογιότατος Κύριος Φώτιος Τζανίδης. Υπάρχει από τον νυν και λέγεται ετυμολογιότατος άρχον υμνοδός της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, της προσηκούσης στο οφικείο τούτο τιμής πάντοτε και παραπάντων απολάβων και αξιούμενος. Ως δεν εις ένδειξη απελήθη και το παρόν ημέντερον πατριαρχικών ευεργετήριων γράμμα, δοθέντε τευκών και ευλογιών ημών το ετυμολογιοτάτο Κύριο Φωτίο Τζανίδη, άρχον την υμνοδό της καθημάς Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Ενέμπτης το Κυρίο της Χιλιοστόδου Δεκάδου κατά μήναν Ιούλιον έτης, ο Κωνσταντινούπολεος ο Βαρθολομαίος. Και Θεσποτάγιε, τον ειν προσφερόμενον σοι. Αμήν. Αμήν. Στόμα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κυρίου δεηθώμε.
Κύριο Θεός ημών, ότι του Αγίου Πνεύματος χορηγίαν καταπέμπων εν τους ορισμένους τη Αγία Σου Εκκλησία διακονήν, αυτός Κύριε Δέσποτα Άγιε των δούλων Σου, Φώτιο, ον ηβδόκησας γυροθετηθήνε παρά της ημών μετριότητος, εις το του άγγοντος ημενοδού της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας του Δίκαιων, ενδυνάμωσον και καταξίωσον αυτόν κατά το σύ εφάρμες τον οικονομήσε, τον παρατησής αγαθότητος δωρηθέντα αυτό βαθμόν, η ναού το ποιήσας, ουφ πάυσιτε φιλανθρώπους εργάζεστε, προς δόξαν του Παναγίου στον νόμος. Χάρη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενού πλοίου, μεθού ευλογητώσεις το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα, νίκαια είναι εις τους αιώνας των αιώνων. Η μετριώτης ημών δια της Θείας χάριτος του Παναγίου και τελεταρχικού πνεύματος προκυρίζεται σε τον εντιμότατο Φώτιο άρχοντα υμνοδόν της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Άξιος! Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, η συγκίνηση της στιγμής είναι ανασταλτικός παράγων στο να εκφράσω ελεύθερα τις σκέψεις μου. Γι' αυτό ζητώ την κατανόηση και επίκειά σας για την χρήση του γραπτού κειμένου. Μουσική είναι η ιδέα, η αρμονία του σύμπαντος. Κατά τον Πυθαγόρα είναι η κίνηση και των πιο ελαχίστων μορίων αυτού. Είναι ο ίδιος ο μικρόκοσμος άνθρωπος. Το κεράιδισμα των πουλιών, ο ψήθυρος των δέντρων, το σφύριγμα του ανέμου στις καλαμιές, το θρώισμα των στάχιων, το φρίσμα του ριανιού και του κύματος, ο γδούπος του κεραυνού, το παν τέλος μαρτυρεί για αυτήν. Πρόδρομος της μουσικής έγινε η ποίηση. Έτσι, από την πρώτη στιγμή έγιναν αχώριστοι και πάντοτε μουσική και ποίηση θα βαδίζουν ενωμένες, έστω και αν ένας μόνον άνθρωπος υπάρχει στον πλανήτη μας. Είναι γνωστό ότι η γλώσσα επικοινωνίας με τον Θεό είναι η μουσική. Το έθνος μας δε εσχημάτισε όλος ιδιαίτερο μουσικό σύστημα προς εξήμιση του Θεού. Η εκκλησιαστική μας μουσική από παλαιά διατήρησε την προσήκουσα βαρύτητα και τη θρησκευτική και εθνική σημασία ανάλογα με τις γιορτές και τις εποχές του έτους. Και πράγματι, καθόν χρόνων μένει το βαρύς χειμώνας και ακούγεται ο γδούπος του κεραυνού, η Εκκλησία μας τονίζει ανάλογον άσμα το βυθού ανεκάλυψη κλεισμένου. Όσο δεν προχωρά η ευχάριστη αναγέννηση της φύσεως και χαμογελά η ενθουσιασμένη άνοιξη, όλα τα μετά την υπαπαντινάσματα ευαδιάζουν και αποπνέουν την ομορφιά της φύσεως. Ανέτειλεν το αία, δεύτε ευωχητόμενο. Και όλα αυτά αποτελούν μια πνευματική και δεσπέσια άνοιξη, της οποίας η σαν βάλσαμο απόπνοια απαράλληλα κατευνάζει τους πόνους των ψυχικών τραυμάτων των τεταρχών καιρών. Την εκκλησιαστική αυτή μουσική δεν εξυπηρέτησαν τους χορογιότατοι πρωτοψάλτες, λαμπαδάροι, δομές, μοναχοί, χορογιότατοι κληρικοί επίσκοποι και πατριάρχες με μια αδιάκοπη διαδοχή μέσα στην αμετάλλαπτη λειτουργική πράξη της Εκκλησίας μας. Η διαφύλαξη του εικνογραφικού μας θησαυρού, ανυπέρβλητο σε έκφραση θρησκευτικών συναισθημάτων και μοναδικού σε παγκόσμια κλίμακα, επιβάλλει την διατήρηση και διάδοση και του ενδύματος, δηλαδή του βυζαντινού μέρους. Έτσι ακριβώς όπως μας παρεδόθησαν από γενιά σε γενιά. Την μουσική αυτή την εκκλησιαστική σεβασμιότατε υπηρέτησα παιδιόθεν, ειδικά δε εις των ιερών του των ναών, επί 56 συναπτά έτη.
και οφείλω χάριτας γι' αυτό, αλλά και ευγνωμοσύνη στους Αγίους τους γονείς που ενίσχυσαν την κλίση μου αυτήν προς τη μουσική και οδήγησαν τα βήματά μου προς τον διδάσκαλό μου Χρήσανθο Θεοδοσόπουλο Μακαριστών, άρχοντα από το ψάρι της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινούπολης, παρά τους πόντας του οποίου διδάχτηκα πλήσιο πατρινικό ύφος εκτελέσεων των Ιουδικών. Η σήμερα προσγειωμένη σε μένα τιμή αυξάνει τις υποχρεώσεις, όχι μόνο ως προς την εκτέλεση της μουσικής αυτής, αλλά και ως προς την διάδοση της στους επικόρους της. Διότι η Βυζαντινή μουσική είναι εθνικών κηπίων, το οποίο όλοι οφείλουμε να διαφυλάξουμε, αλλά και να διαδώσουμε. Γιατί μόνο έτσι θα έχουμε επιτελέσει το έργο το οποίο όλοι οφείλουμε να διαφυλάξουμε, αλλά και να το διαδώσουμε. Γιατί μόνο έτσι θα έχουμε επιτελέσει το έργο το οποίο άφησε να προσυλλέξει η ένδοξή μας τρόπο. Και τότε το δάκρυ της ευγνωμοσύνης των τέκνων μας ή των επιγόνων μας θα απαστράψει εθέριος επί του μετώπου μας, οπότε να αφήσουμε σε αυτόν τον ασπασμό του επιγείου αποτελεσμού. Αυτήν την εκκλησιαστική Βυζαντινή μουσική θα υπηρετήσω σεβασμιότατα έως υπάρχει. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να τονίσω ιδιαίτερος εκ μέσης καρδίας ένα μεγάλο ευχαριστώ προς τον Παναγιώτατο Αρχιεπίσκοπο Κωνσταντινούπολης, Νέας Ρώμης και Οικουμενικών Πατριάρχη και επίτιμο πρόεδρο του Δικηγορικού μας Συλλόγου, κύριο Βαρθολομαίο, για την προσγειωμένη σήμερα όπως εμέ τιμή. Διαβεβαιώνει την Παναγιώτητά του ότι θα είμαι ευγνώμων προς αυτόν έως υπάρχω. Απείρους όμως ευχαριστίας οφείλω και προς εμάς, σεβασμιότατε, διότι εδέχθητε το αίτημά μου, το υιοθετήσατε και τάχιστα διαμεσολαβήσατε με την θετική και ευγενική σας πρόταση προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, την οποία διανθήσατε και στολίσατε με τα καλύτερα λόγια, διεμέ των ταπεινών διάκονων του αναλογίου, διό και θα σας είμαι ευγνώμων έως υπάρχω. Οφείλω όμως αυτήρους ευχαριστίας και προς τον εκλεκτόν μας δήμαρχον Μενεμένης και Αμπελοκήπων, κύριον Λάζαρο Κυρίζο, ο οποίος συνέδραμε εις το αίτημά μου αμέσως με άπειρον αγάπη. Ευχαριστήσω οφείλω επίσης και εις τον προϊστάμενο του ναού μας, πρωτοπρεσβύτερον πατέρα Ανδρέα Καλιαδάκη, διότι και αυτός συνέβαλε στη σήμερα προσγειωμένη εις εμέ τιμή. Όλους όσους εκτιμώνεψα ευχαριστώ από μέσα από την καρδιά μου. Και περαίνον των Ρογίδριων θα μου επιτρέψετε να αναφωνήσω. Βαρνάβα, σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλης Νεαπόλης, τα που και έμενε πολλά έστω στα έτσι. Άξιο.